Ναι. Έχει πατσέτα, είναι πατσέτα, χοιρινό είναι το όλο αυτό που στοιχίζει. Όλα τα άλλα είναι φρέσκια, ρίγανη, λίγο κρέατο, λίγο άσπρο κρασί, ξέρω, αρωματικό για τη σάλτσα. Για ένα μενού, για το πρωτοχρονιά, ας πούμε, έτσι. Με πατσέτα, μια φαντασία, μια λεπτούλα, έτσι, πέτα. Αλλά όμορφο όμως, σε σαλάτα, σε ονομασίες, αυτό με τη φρέσκια ρίγανη που διάβαζα, δεν το πήρα μαζί μου, πολύ ωραίο, αλλά το κόστος του μηδέν, πολύ οικοδόμο. Μπράβο σε αυτούς τους επιχειρηματίες, τι να σας πω, πολύ αισθητικά. Λοιπόν, να διαβάσω εγώ εδώ, γιατί δεν έχουμε έρθει μια διαφάνεια, να δείτε τώρα το... Λοιπόν, μοτσαρέλα με ντομάτα και φρέσκο βασιλικό. Ο φρέσκος βασιλικός πώς δίνει ύψος στη μοτσαρέλα, γιατί είναι ένα του τυρίνι η μοτσαρέλα, έτσι άγευτο. Όμως, όταν το φέρει το βασιλικό είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, ή καπνιστό φιλέτο γαλοπούλα κόσλοου. Σούπα ημέρα, προσέξτε τώρα, βάζει αυτά τα τρία ορευτικά δηλαδή, και μετά μας βάζει τη σούπα ημέρα που μπορεί να είναι όποια είναι αυτή. Μετά πάμε φιλέτο γλώσσας με σαφράν, το σαφράν, προσέξτε τώρα, είναι ο ξέρετε, ο τρόπος κοντάνι που θα τα ακούσουν αυτό, το σαφράν, ξέρουν ότι είναι πολύ καλό στην υγεία, θα τρελαθούν όλοι οι πελάτες, οι σύνεργοι, ειδικά οι οποίοι δεν έχουν τον χρόνο να ασχοληθούν με την υγιεινή διατροφή, θα πούνε «Α, τι καλά, τρώμε και υγιεινά εκεί», έτσι. Λοιπόν, προσέχουμε τι προσέχουμε τώρα. Σάλτσα άσπρου κρασιού, κολοκυθάλια και καρότα, ατμού. Δεν έρονται οι άνθρωποι να τρώνε έτσι, είναι ελαφριά όλα αυτά που είπαμε, ή μουσακά. Κανείς δεν θα πάρει το μουσακά, θα πάρουν μόνο το φιλέτο γλώσσας με σαφράν. Μετά πάμε ή λαχανικά, μενιές με 4 τυριά, σαλάτα ημέρας, ποικιλία τυριών, ταλέτα με φρούτα ή παγωτό σοκολάτα ή φρούτα εποχής. Έχει να επιλέξουν πολλά ή, όμως δεν είναι ακριβό πολύ για θα με εννοείς αλλά είναι δεδομένο και κοστίζει λίγο παιδιά. Έχουν κάνει ένα ωραίο συνδυασμό. Αυτό που θα έχουμε φτιάξει από την Ονδρική είναι τα μεγάλα, όπως η Μακεδονία Παλάτα, ας πούμε, όπως αυτά τα λόγια που έχω εγώ να φτιάξει έτσι. Αλλά προσέξτε, αν το πρέπει να δώσει διαφάνεια, γι' αυτό να είναι το χρώμα εδώ κάπως όχρα ή ένα πρασινάκι εδώ το φύλλο και μας το... Είναι ένα μενού που δεν βαραίνει έτσι πολύ ο ιδιαίτερος, είναι όλο ελαφρύ από μόνο του και έχουμε πολλά τέτοια να δείτε. Λοιπόν, τι ώρα είναι? Ακριβώς. Ώρα πάω. Ακριβώς. Και μας έχεις ακόμα να πάτε. Πώς εσύ επιτυχαίνετε στο θέμα με το γαλλικό τρόπο της διευθυντής. Είχε μόνο στήθος. Δεν είπατε να επιλέξετε, Μερίδα. Εδώ είναι, έπρεπε να το πεις πουλο αυτό. Το Λεωνίδα, να βάλεις και στήθος. Για να μπορείτε να επιλέξετε. Η επιλογή νομίζω ότι δεν έχει καν, παίρνει μόνο... Και εγώ πού τι παίρνει μόνο. Δεν θα πει να το βάλει και τώρα μετά φύγει το δασμό. Οι Γκρέκες είχαν επιτυχία, χαρήκαν όλοι τους Γκρέκες, γιατί μου έχουν πει τα παιδιά να κάνουν μια φορά. Για το προσωπικό δεν είναι. Καθόλου. Δεν το μας μάθαμε. Ποιος είναι το προσωπικό?